Πανιερότατε, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία και που μας δίνετε τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ. Η κατεχόμενη Μόρφου για τους περισσότερους Ελλαδίτες έγινε γνωστή μέσα από το δικό σας έργο και το όνομα. Εάν κάποιος θελήσει να μάθει περισσότερες πληροφορίες για αυτήν και την Μητρόπολη σας, διαπιστώνει πως η Ιερά Μητρόπολη έχει έδρα την Ευρύχου. Ναι. Από την πλευρά της ελεύθερης Κύπρου. Και θα θέλαμε να μας εξηγήσετε αυτό το ιδιότυπο καθεστώς αρχικά και ποια η σχέση σας με την κατεχόμενη Μόρφου. Κοιτάξτε, η Μόρφου είναι η κομμόπολης και η έδρα της Μητροπόλεως Μόρφου και ιδρύθηκε, μάλλον επανειδρύθηκε αυτή η Μητρόπολη το 1973, λίγο πριν την εισβολή, από τον Αρχιεπίσκοπο και Εθνάρχη Κύπρου Μακάριον τον Τρίτο, εις διαδοχήν μιας παλαιάς επισκοπής που έγινε από τα αποστολικά χρόνια και η επισκοπή των Σόλων. Λοιπόν, και τώρα ο τίτλος του εκάστοτε Μητροπολίτη Μόρφου είναι Μητροπολίτης Μόρφου και Πρόεδρος των Σόλων. Λοιπόν, το 1974 έγινε η εισβολή, ως γνωστό. Προηγήθηκε το πραξικόπημα και έδωσε την αφορμή που έψαχναν οι Τούρκοι, μια δεκαετία την έψαχναν αυτήν και πλέον, για να κάνουν εισβολή στην Κύπρο. Και η Μόρφου ευρέθηκε η κομμόπολης και η έδρα δηλαδή της Μητροπόλεως να καταληφθεί υπό των Τούρκων. Οπότε ο τότε Μητροπολίτης Χρύσανθος, ο Μόρφου Χρύσανθος, αναζητούσε μια ελεύθερη κοινότητα εντός των ορίων όμως της ελεύθερης Μητρόπολης Μόρφου, λοιπόν, που να μπορέσει να στήσει ξανά τη λειτουργία, τη διοικητική λειτουργία της Μητροπόλεως. Και ευρέθηκε αυτή η κοινότητα της Ευρύχου, η οποία επρόσφερε καλή της ώρα τότε στον πρόσφυγαν επίσκοπον της Μόρφου το παλαιό σχολείο, αυτό που είμαστε τώρα μέσα. Μάλιστα. Ήταν το παλαιό σχολείο, ήταν έτοιμο προς κατεδάφιση. Λοιπόν, έναν ωραιότατο, όπως βλέπετε, κτίριο με πέτρα, με μεγάλες αίθουσες, και επήγε στον Μακάριον τον Τρίτον, που ήταν και πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ο Μακάριος ανάλαβε την συντήρηση του κτηρίου και αφού συντηρήθηκε το κτίριο, εγκαταστάθηκε εδώ ο Μητροπολίτης Μόρφου Χρύσανθος. Λοιπόν, τώρα δεν είναι ιδιότυπο το καθεστώς, είναι επιβεβλημένο από τις πραγματικότητες που δημιούργησαν, τις τραγικές πραγματικότητες που δημιούργησε η εισβολή. Δηλαδή αυτή τη στιγμή για μας εδώ στη Μητρόπολη Μόρφου η πόλη μας είναι κατεχόμενη και τα 24 χωριά που περιβάλλουν την πόλη της Μόρφου, τα οποία άλλα είναι στην παραλία που βλέπει προς τη Μικρά Ασία και άλλα είναι προς την πλευρά που βλέπει προς τον Πενταδάχτυλο. Είναι τα 24 μεγαλύτερα και πλουσιότερα χωριά. Είναι κάμπος. Ναι. Λοιπόν, όπως είναι εσάς ο Θεσσαλικός κάμπος, για την Κύπρο, για όλη την Κύπρο, αντίστοιχος κάμπος ήταν η περιοχή της Μόρφου. Μπορείτε εσείς να πάτε εκεί και να λειτουργήσετε πανιερότατε? Θα σας πω. Λοιπόν, οπότε έχουμε την πόλη, 24 χωριά κατεχόμενα, δεν υπάρχει κανείς πρόσφυγας Έλληνας εκεί που να κατοικεί ή να είναι εγκλωβισμένος. Εκεί έχουν εγκατασταθεί Τουρκοκύπριοι και Έπικοι και έχουν κάνει και πανεπιστήμια μεγάλα στην περιοχή της Μόρφου η Άγκυρα. Λοιπόν, εκμεταλλεύονται τους πορτοκαλαιώνες που οι κάτοικοι της Μόρφου και των χωριών μας με τον υδρόταν τους έφτιαξαν στα χρόνια που προηγήθηκαν. Λοιπόν, και
για την υπόλοιπη περιοχή, την ελεύθερη περιοχή της Μητροπόλεως Μόρφου, λοιπόν, έχουμε 43 χωριά και 3 μοναστηράκια. Λοιπόν, οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι ο εκάστοτε Μητροπολίτης Μόρφου έχει ένα πολύ δύσκολο έργο να επιτελέσει. Πρώτον, πρέπει να φροντίσει για την ελεύθερη περιοχή, η οποία και ελεύθερη περιοχή απομονώθηκε, αφού δεν έχει έξοδο προς τη θάλασσα. Η θάλασσα και τα χωριά είναι τουρκοκρατούμενα. Ναι. Λοιπόν, έχουν μείνει τα ορεινά. Τα ορεινά πάσχουν από αστιφιλία εδώ και δεκαετίες. Άρα έχουμε λιγοστέψει πολύ σαν πληθυσμός. Λοιπόν, με αυτές τις συνθήκες που επέβαλαν η προσφυγιά, που επέβαλαν η αστιφιλία, η χαμηλή ρυθμή ανάπτυξης, που τώρα άρχισε κάτι να γίνεται στην περιοχή, όλος ο ρυθμός μεγάλης ανάπτυξης εδόθηκε αναποφεύκτος στην νότια πλευρά της Κύπρου, στα παράλια της Πάφου, της Λεμεσού, της Λάρνακος και της Αγίας Νάπας, γιατί κακά τα ψέματα, όπως και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, ένα βασικό εισόδημα του κράτους και του λαού είναι ο τουρισμός. Οπότε οι παραλίες είναι εκεί, δεν είναι εδώ. Η γεωργική γη την κατέλαβαν οι Τούρκοι, που ήταν η γεωργία, ο πλούτος της Μόρφου. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν, σε αυτές τις συνθήκες, ο εκάστοτε Μητροπολίτης Μόρφου πρέπει να φροντίσει την αποδυναμωμένη ελεύθερη περιοχή με τα 43 χωριά και τα μοναστηράκια της, λοιπόν, να έχουν τους ιερείς, να έχουν τους ιεροψάλτες τους, να μην σταματήσει η Θεία Λειτουργία στα χωριά μας, τα ελεύθερα. Λοιπόν, χάρη του Θεού, να συντηρηθούν αυτοί οι ναοί όλοι, κατά μία ευλογία μεγάλη. Τα περισσότερα βυζαντινά μνημεία είναι στα ορεινά μέρη της Μητροπόλεως Μόρφου. Έχουμε 10 μνημεία που θεωρούνται της UNESCO, παγκοσμίου κληρονομιάς. Από τα 17 βρίσκονται στη Μόρφου. Λοιπόν, αντιλαμβάνεσαι ότι έχουμε και αυτήν την ευθύνη. Να συντηρήσουμε τοιχογραφίες, εκκλησιαστικά μνημεία. Δόξα τω Θεώ. Είναι πολλά πανηγύρια. Ναι, όλα αυτά έγιναν σε αυτά τα 26 χρόνια που είμαι. Λοιπόν, το 2003 ο Ντεχτάς, ο ηγέτης των Τουρκοκυπρίων τότε, ο οποίος κατάγεται από εδώ. Από εδώ, δίπλα από την Ευρύχου, είναι το χωριό του. Και λέγεται και Άγιος Επιφάνιος. Αυτήν την εικόνα που βλέπεις απέναντί σου, τη βλέπεις εκεί. Είναι ο Άγιος Επιφάνιος, την προσκυνούσαν οι πρόγονοι του Ντεχτάς. Ήταν όλοι Έλληνες χριστιανοί και μετά εκτουρκέψαν. Λοιπόν, το 2003 αυτός ο Ραούφ Ντεχτάς άνοιξε τα δοφράγματα. Ναι. Οπότε για πρώτη φορά εμείς μπήκαμε σε έναν έντονο συναισθηματικό φορτισμένο κόσμο, ο οποίος είπαμε, μήπως θα ξανακλείσει, να πάμε να δούμε τους τόπους μας. Εγώ έφυγα από τα κατεχόμενη χωριό μου, που είναι δίπλα από τη Μόρφου, τη Ζώδια, 12 ετής. Δεν είχατε ξαναπάει δηλαδή μέχρι τότε? Όχι, πώς να πάμε, αφού απαγορευόταν. Μάλιστα. Και επισκέφθηκα το χωριό μου και ήμουνα πλέον σχεδόν 40 χρονών. Το 3 ή το 4? Το 3. Το 3. Οπότε αντιλαμβάνεσαι, όταν πήγα και είδα ότι οι εκκλησίες μας, οι ωραιότατες, οι μεγάλες εκκλησίες των μεγάλων χωριών, άλλοι έγιναν στάβλοι, άλλοι έγιναν τζαμιά, άλλοι τους άφησαν στο έλεος του χρόνου για να κατεδαφιστούν από μόνοι τους και να πάψουν να θυμίζουν ότι εδώ υπήρχε ρωμιοσύνη, ορθοδοξία, ελληνισμός. Άλλες φορές αισθανόμουν αγανάκτηση για τους πραξικοπηματίες, που αγάπησαν τάχα μου την Ελλάδα περισσότερο από τον Χριστό. Και έλεγαν ένωσης και μόνον ένωσης, όταν εμείς οι Κύπροι κατορθώσαμε και κάναμε αυτόν το κουτσουρεμένο κράτος με τις συμφωνίες Ζηρίχης.
Ήταν ανάγκη να κάνουν πραξικόπημα κατά του Μακαρίου. Λοιπόν, έδωσε καταλαβαίνεις, στους Κυπρίους όταν είδαν τα αποτελέσματα της εισβολής, όταν πήγαν από εκεί, επήλθε μεγάλη αγανάκτηση. Ένιωσαν οι άνθρωποι ότι αυτά τα μέρη δεν θα ελευθερωθούν ποτέ. Γιατί ξέρουν πολύ καλά τι σημαίνει Τούρκος. Τούρκος εκεί που χύνει το αίμα του, σου λέει «Ιους σαγκουίνης», το δίκαιο του αίματος. Έχισα το αίμα μου, ο τόπος σου έγινε δικός μου. Αυτή είναι η αντίληψη του Ισλάμ, την οποία δεν την έχουμε εμείς οι Ορθόδοξοι. Για μας ο τόπος μας είναι ιερός, τα ιερά και τα όσια λέμε, της φυλής. Γιατί γίνονται λειτουργίες. Άρα, η έγνοια μου ήταν να αρχίσω να κάνω διπλωματία με τους Τουρκοκυπρίους, που και αυτοί αισθανόντουσαν πρόσφυγες. Στον τόπο τους. Μα οι Τουρκοκύπροι που κατοικούν από εκεί ήταν στη Λεμεσό, ήταν στην Πάφο. Και τους πήρανε. Έτσι. Και τους πήγανε. Τους υποχρέωσα. Μάλιστα. Για να γίνει διαχωρισμός του πληθυσμού. Από εκεί οι μουσουλμάνοι, από εδώ οι χριστιανοί. Μάλιστα. Λοιπόν, και όταν πήγα, ενώ πήγα εγώ να κλάψω και να αγανακτήσω και να θυμώσω για τα χαμένα, διαπιστώνω ότι δεν είμαι μόνον επίσκοπος για τους χριστιανούς. Αλλά όλοι αυτοί ερχόντουσαν να μου πούν τον πόνο τους. Οι Τουρκοκύπροι. Τουρκοκύπροι. Και αυτοί που ήταν, είχαμε και χωριά που ήταν παραδοσιακά τουρκοκυπριακά, στη Μόρφου, δίπλα από τη Μόρφου. Ναι. Και αυτοί οι Τουρκοκύπροι το ίδιο. Έρθε ένας μου έλεγε, εγώ έκανα μεγάλη αμαρτία, σκότωσα 2 Έλληνες το 1964, ο άλλος. Εγώ σκότωσα 5 Έλληνες το 1974. Πώς εξηγείτε, Πανιερότατε, αυτή την ανάγκη τους να έρθουν να σας μιλήσουν? Καλά, δεν αντιλαμβάνεστε. Ο άνθρωπος όταν έχει ενοχές, ψάχνει να βρει ένα πνευματικό πρόσωπο. Οι Τουρκοκύπριοι δεν έχουν καμία σχέση με το Ισλάμ. Μας το είπαν και άλλοι Ελληνοκύπριοι αυτό. Είναι αγνωστικιστές. Οπότε στο πρόσωπο το δικό μου, επειδή είδαν ότι πήγαινα τακτικότατα, με κάθε εβδομάδα να πήγαινα. Είπα μια φορά την εβδομάδα θα πηγαίνω στα κατεχόμενα. Και αυτό το έκανα για 10 χρόνια. Αντιλαμβάνεσαι τι φιλίες δημιουργήθηκαν με αυτούς τους ανθρώπους. Οπότε, Πανιερότατε, θελήσανε να βαπτιστούν χριστιανοί ή να παραμείνουν? Όχι, δεν μου είπανε θέλω να μας βαπτίσεις. Η νέα γενιά των Τουρκοκυπρίων, οι οποίοι τώρα είναι 30, 40, αυτοί τώρα έρχονται από εδώ και βαπτίζονται. Η νέα γενιά. Η παλιά γενιά, όπως και οι Ελληνοκύπροι, είναι παγιδευμένοι με τις ιδεολογίες τις εθνικές, με τους εθνικισμούς τους. Είναι συνδεδεμένοι με αυτούς. Με τις ιδέες. Οι ιδέες είναι η τραγωδία του Ευρωπαίου. Λοιπόν, οπότε οι νεότεροι απαλλαγμένοι από τις ιδέες, όπως συμβαίνει και με τη νέα γενιά των Ελλήνων, παντού, και των Ρώσων, και των Βουλγάρων, και των Γάλλων ακόμα, και των Αμερικανών. Άμα κάνετε μια έρευνα σοβαρή, θα δείτε πώς οι Αμερικανοί ψάχνουν στη θρησκεία, είτε την χριστιανική, είτε τη μωαμεθανική, είτε την βουδιστική, να βρουν ένα νόημα στη ζωή τους. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι κάτι ανάλογο συμβαίνει και με την τουρκοκυπριακή κοινότητα και με τους επίκους ακόμα. Και με τους επίκους. Η νέα γενιά όμως. Ναι. Η παλιά γενιά που πήγα, τότε μου είπαν τι θέλεις εσύ. Εσύ μας κάνεις τόσα καλά, έρχεσαι εδώ και μας ακούς. Κανένας παπάς δεν έκαμε αυτή τη δουλειά. Και τους είπα θέλω να ξαναλειτουργήσω των καθεδρικών ναών που είναι δίπλα από τη Μητρόπολη του Αγίου Μάμα, ο οποίος με έναν θαυμαστόν τρόπο ο Άγιος δεν τους άφησε τους στρατιώτες τους Τούρκους να μπουν μέσα στον ναό. Αποπειράθηκαν 3 φορές και είχαν και προβλήματα και ένας σκοτώθηκε μάλιστα, έπεσε από τον
Τρούλο. Πήγε να ρίξει το σταυρό και έπεσε από τον Τρούλο και σκοτώθηκε. Λοιπόν, φοβήθηκαν και άφησαν τον ναό άθικτο. Ακόμα και τα βιβλία των ψαλτών, κι αν είναι θαύμα πανηρότατο. Μάλιστα, έμειναν ανοιχτά την ημέρα που έφυγα, 15 Αυγούστου. Τα βρήκατε έτσι? Και τα βρήκαμε έτοιμα εκεί. Τους λέω, εδώ είμαστε έτοιμοι για Θεία Λειτουργία. Ο σταυρός στην Αγία Τράπεζα, τα εξαπτέρυγα, οι εικόνες, τα πάντα, τα βιβλία όλα. Ήταν ο μόνος ναός. Ο μόνος ναός σε όλη την Κύπρο, την κατεχόμενη. Οπότε καταλάβαμε τι Άγιον έχουμε εκεί που μας περιμένει. Τους λέω, ρε, εμείς φύγαμε. Και αυτός έμεινε, ο Άγιος Μάμας. Να τον Άγιο Μάμα εκεί. Λοιπόν, οπότε έβαλα τους Τουρκοκυπρίους και έκαναν αίτηση εκείνη για μένα. Διότι αν έκανα εγώ θα νομιμοποιούσα το καθεστώς. Και όλα αυτά τα έκανα σιωπηρά. Διότι ξέρω εδώ και από εδώ μερικοί δικοί μας θα αντιδρούσαν, όπως και αντέδρασαν. Και με κατέκριναν. Εκ των υστέρων όμως από το αποτέλεσμα, εάν ο Τούρκος έρχεται και λέει είναι δικά μας γιατί χύσαμε το αίμα μας, όταν μας βλέπουν εμάς να πηγαίνουμε και να κάνουμε κάθε μήνα, κάθε 2 μήνες, γίνεται λειτουργία. Όχι μόνο στον Άγιο Μάμα, σε όλη την κατεχόμενη Κύπρο. Λοιπόν, για μας είναι το μεγαλύτερο κήρυγμα ότι επιστρέφουμε, θέλουμε να συντηρήσουμε τους ναούς μας, μετά έγινε και επιτροπή, όταν είδαν ότι ο κόσμος ερχόταν στις λειτουργίες. Ελληνοκύπροι. Βέβαια, με τα πούλμα, με ιδιωτικά αυτοκίνητα. Μιλούμε για εκατοντάδες κόσμο. Πότε πολλοί, πότε λίγοι. Αλλά έρχονται. Αντιμετωπίσατε κάποιες αντιστάσεις, παύλα αντιδράσεις? Στην αρχή με έδιωξαν. Οι Τούρκοι. Οι στρατιωτικοί. Και οι αστυνομικοί. Το κατάλαβε ο Ντεχτάς ότι ο Μόρφου θα διεκδικήσει τον ναό του Αγίου Μάμα και μετά άλλους ναούς. Ο Άγιος Μάμας ήταν η αρχή. Και όταν κάναμε την πρώτη παράκληση, ήταν και περίοδος Χριστουγέννων, μόλις ξεκίνησα και ψάλα Χριστός Ανέστη εκ νεκρών. Μόλις το τέλειωσα, μπήκε ο αστυνομικός μέσα με συνοδεία στρατιωτών. Παπά μου λέει, πρέπει να σταματήσεις. Πας παπά. Δηλαδή, πανιερότατε, το είπε στα τουρκικά. Και τι κάνατε? Πρέπει να σταματήσεις. Του λέω, αν δεν με βγάλεις έξω, εγώ δεν θα φύγω. Εγώ του λέω, είμαι επίσκοπος εδώ. Λοιπόν, οπότε με έσπρωξαν και με έβγαλαν έξω. Αντιλαμβάνεσαι τι θυμό, τι πίκρα. Λοιπόν, και είμαι και θυμώδης εκφύσεως. Ναι. Λοιπόν, και το λέω. Όμως, εκείνη τη στιγμή, άκουσα μέσα μου τη φωνή του Αγίου Πνεύματος. Μη θυμώσεις, μην πεις, ήταν οι δημοσιογράφοι δικοί μας και περίμεναν, σου λέει θα βγει τώρα αγανακτισμένος ο Μόρφου, θα κάνει δηλώσεις. Μην μιλήσεις σε κανένα. Θα ξανάρθεις, θα επιστρέψεις. Λοιπόν, και δεν έκανα δηλώσεις. Πήγα κάπου μακριά, στην κατεχόμενη περιοχή, βρήκα κάποιους τουρκοκύπριους φίλους, έκανα το παράπονο μου για να το μεταφέρουν και επέστρεψα πίσω. Και μετά οι ίδιοι είδαν ότι και αυτούς τους συμφέρει να έρχονται οι Έλληνες. Ήθελαν να δείχνουν ότι μας δίδουν δικαίωμα ελεύθερης θρησκευτικής λατρείας. Μα διπλωματία, αγαπητοί μου, τι είναι? Το να δημιουργάς συμφέρον και στον αντίπαλό σου. Αλλά εσύ να έχεις το μεγαλύτερο κομμάτι. Λοιπόν, αυτόν κάμαμε. Από τότε πέρασαν χρόνια πολλά. Άμα μετρήσεις, πόσα χρόνια είναι? Από το 4 και μετά. Λοιπόν, 20 χρόνια και κάτι. Λοιπόν, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι από τότε γίνονται λειτουργίες σε όλη την κατεχόμενη περιοχή της Κύπρου. Ο αδερφός, ο τελευταία προχτές, πήγαινε ο Καρπασίας και έκαμε και λειτουργία στην Αγία Τριάδα στην Καρπασία, πήγαινε και στο Γιαλό,
στη θάλασσα και έριξε τον Τίμιο Σταυρό. Λοιπόν, δηλαδή εμείς τώρα εκεί ζούμε συνθήκες ανάλογες που βλέπετε να γίνονται στην Κωνσταντινούπολη, στη Μικρά Ασία. Εμείς σε αυτούς τους ρυθμούς ζούμε. Ένας Ελλαδίτης δυσκολεύεται αυτά να τα νιώσει, να τα διαχειριστεί. Καταλαβαίνω γιατί. Αλλά εμείς πρέπει να ζήσουμε και να έχουμε όραμα πέρα από το συναισθηματισμό. Το αντιλαμβάνεστε αυτό? Και το όραμα μας να είναι πολύ μεγάλο, να αγκαλιάσει και τους Τουρκοκύπριους και τους Τούρκους και τους Εβραίους. Γιατί έτσι είναι ο Θεός. Λοιπόν, ακριβώς. Διαφορετικά τι είμαι, ένας επίσκοπος για μια χούφτα μαραζωμένων Ελληνοκυπρίων? Το αφήνω έτσι μετέωρον αυτό. Επανιερότατε, θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε γιατί θεωρείτε ότι η Κύπρος πέρασε όλο αυτό που πέρασε από το 1974 και έπειτα και τι πρέπει να διδαχθούν οι γενιές που τα έζησαν και αυτές που ακολουθούν. Κοίταξε, εγώ πιστεύω ότι το έχω μελετήσει πολύ αυτό και ξέρω ότι ενοχλεί τώρα τους παλαιότερους ειδικά. Οι νεότεροι το συμμερίζονται και μου λέει δίκιον έχεις, αλλά μην το πολύ λες. Το αμάρτημα των μεγάλων της παλαιότερης γενιάς ήταν ότι αγάπησαν, ερωτεύτηκαν παράφορα μέσα στα πλαίσια του τότε αλυτρωτισμού. Μιλώ για τη γενιά του 1940-50. Λοιπόν, την Ελλάδα. Ήταν η εποχή που έβλεπαν ότι όλα τα μέρη της Ελλάδος είχαν ελευθερωθεί και είχαν επανενωθεί με την μητέρα πατρίδα που λεγόταν Ελλάδα. Και είχε κέντρο της, όχι την Κωνσταντινούπολη, όπως είναι το φυσικό κέντρο της Ρωμιοσύνης, αλλά την Αθήνα. Σε αυτόν, λοιπόν, τον πλαίσιο του αλυτρωτισμού, δεν το λέω εθνικισμός, δεν ήταν εθνικισμός, ήταν αλυτρωτισμός. Λοιπόν, εμπήκαν και οι Κύπροι, οι τότε Κύπροι. Όμως, εάν έβλεπαν ένα χάρτη γεωγραφικό, πού ευρίσκεται η Κύπρος? Πόσο κοντά είναι τα παράλια της Τουρκίας? Τι συνέβη το 1922? Μικρασιατική καταστροφή. Δεν έμειναν Έλληνες πουθενά σε όλη τη Μικρά Ασία. Άρα η Κύπρος ήταν ένα νησί, μεγάλο νησί μεν, αλλά μόνον του στη γωνιά της Ανατολικής Μεσογείου, της Μικράς Ασίας νησί. Έτσι λέω την Κύπρο. Η Κύπρος είναι η τελευταία ελεύθερη επαρχία της Μικράς Ασίας. Ήταν δυνατόν οι Τούρκοι να μην ενδιαφερθούν? Δηλαδή εμείς ξεκινήσαμε να κάνουμε έναν αγώνα, ηρωικό αγώνα, που έδωσαν ήρωες μεγάλου μεγέθους, σαν τον Αυξεντίου, σαν τον Καραολίν, τον Μάτσι, τον Παλικαρίδη. Όμως ήταν δυνατόν οι Τούρκοι τόσο κοντά στην Κύπρο να μην ενδιαφερθούν όταν είχαν εδώ και δικούς τους ανθρώπους, τους Τουρκοκυπρίους? Και ποιοι ήταν κατακτητές μας που τους πολεμούσαμε? Οι Εγγλέζοι, οι οποίοι Εγγλέζοι είχαν την Ελλάδα, την Αθήνα υπό την εξουσία τους. Οπότε να αντιλαμβάνεσαι ότι ξεκίνησε ένας αγώνας ο οποίος ξεσήκωσε ταυτόχρονα και τους Εγγλέζους εναντίον μας και τους Τούρκους, οι οποίοι εποφθαλμιούσαν και εποφθαλμιούν μέχρι τώρα ολόκληρη την Κύπρο. Άρα, αν ένας μελετήσει την ιστορία της Κύπρου, θα δει ότι ποτέ η Κύπρος δεν ανήκε στην Αθήνα. Ποτέ. Δεν ήταν τυχαίο το ότι ο ίδιος ο Θεός και οι αυτοκράτορες της Κωνσταντινούπολης, λοιπόν, στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο, αποφάσισαν ότι η Κύπρος θα έχει δική της αυτόνομη και αυτοκέφαλη εκκλησία. Καταλάβαμε. Καταλάβαν ότι η Κύπρος δεν μπορεί, αυτό το μεγάλος κίνδυνος
Ήταν οι Άραβες της Συρίας. Τι θα γινόταν εάν μια μέρα ερχόταν ο Μωαβίας, όπως το έκαμε μετά τον 7ο αιώνα, και καταλάβανε την Κύπρο. Είναι δίπλα μας η Συρία. Λοιπόν, οπότε οι τότε αυτοκράτορες και οι φωτισμένοι πατέρες της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου έδωσαν αυτοκέφαλο στην Εκκλησία της Κύπρου, παρόλο το μικρό της μέγεθος, ενώ η Ελλάδα απέκτησε αυτοκέφαλο και μετά μάλιστα από τραγικά γεγονότα το 19ο αιώνα. Το αντιλαμβάνεσαι αυτό το πράγμα? Ναι. Λοιπόν, άλλο να έχεις αυτοκέφαλο τον 4ο αιώνα, 5ο αιώνα και άλλο το 19ο. Οπότε, αυτό βλέπω, ότι δεν λάβαμε υπόψη την ιστορία, δεν λάβαμε υπόψη τη γεωγραφία, δεν λάβαμε υπόψη τις δυνάμεις της εποχής εκείνης που βυσοδομούσαν. Δεν λάβαμε υπόψη ότι δίπλα μας είναι η Αίγυπτος με τη διόρυγα του Σουέζ. Μέχρι σήμερα, άμα ρωτήσεις τον κύριο Μάζιν και τον κύριο Φίλη, που είναι εξέχοντες γεωστρατηγικοί αναλυτές, θα σου πούν όλα αυτά που γίνονται τώρα στη Συρία, οι διεκδικήσεις στην γαλάζια πατρίδα, όπως την ονομάζει ο Ερντογάν. Λοιπόν, είναι για δύο στενά. Τα στενά του Βοσπορού και τα στενά του Σουέζ. Πού είναι η Κύπρος? Είναι ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Έχουμε μια γεωγραφική θέση πολυτιμότατη, μεν, αλλά πολύ δύσκολη να τη διαχειριστείς. Και γι' αυτό ποτέ δεν ήταν και πραγματικά ελεύθεροι οι πανιερότατοι. Και έχουμε τόσους πολλούς κατακτητές. Πάρα πολλούς. Και οικονόμησε ο Θεός μας, ο Τριάδικος, αφού έβλεπε όλες αυτές τις περιπέτειες που θα περάσουμε και περνούμε ακόμα, 750 χρόνια σκλαβιά, ξέρεις τι σημαίνει, να φεύγει ένας, να έρχεται άλλος. Συνέχεια. Συνέχεια, με λίγες διακοπές. Εκονόμησε ο Τριαδικός Θεός μας να έχουμε αυτοδιοίκητον, αυτοκέφαλο. Δηλαδή, ακόμα και να έρθει ο κατακτητής και όλη την Κύπρο να πιάσει, ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου και οι επίσκοποι είναι αυτοί που θα φροντίσουν το ποιμνιό. Πολιτικοί θα φύγουν. Όπως άρα και να είσαι σήμερα γίνεται στην Κύπρο αρχιεπίσκοπος και επίσκοπος είναι πολύ πολύ μεγάλη ευθύνη. Και δεν είμαστε οι πρώτοι που έχουμε αυτή την ευθύνη. Αιώνες πίσω μας. Άλλοι αρχιερείς είχαν αυτή την ευθύνη και τη διαχειρίστηκαν. Πότε με επιτυχία, πότε με αποτυχίες, αλλά ήταν καλοπροαίρετοι. Ήταν πατριώτες. Έτσι. Και αυτό φαίνεται και από το ότι η Εκκλησία της Κύπρου κατάφερε και μπήκε στα κατεχόμενα. Έτσι. Και λειτουργεί. Έτσι. Και λειτουργούνται οι εκκλησίες. Και δεν θα ήθελα και να αναφερθούμε και στα ερείπια που αντικρίσατε, τις ερειπωμένες εκκλησίες. Εντάξει, αυτά είναι γνωστά. Είναι γνωστά. Αυτά που σας λέω δεν είναι γνωστά. Ενώ αυτά τα ακούμε ακριβώς. Κατάλαβες. Ο Ελλαδίτης θέλει να του πεις μόνο για τις καταστροφές και να πει τους βαρβάρους. Τα έχουμε ακούσει αυτά, επανειλημμένα. Αυτά ήταν μια πραγματικότητα και είναι μια πραγματικότητα ακόμα. Όμως, μυστικά, ιεροκρηφίως, με τη διπλωματία τη Βυζαντινή που ξέρει πολύ καλά ο κυπριακός λαός και οι ιεράρχες της Κύπρου, δόξα τω Θεώ, είμαστε σε αυτήν την ευλογημένη στιγμή. Από εδώ και πέρα τα γεγονότα εξελίσσονται και περιμένουμε όλοι το θαύμα, διότι μόνο με το θαύμα θα ελευθερωθεί ο τόπος και τους Κούρδους να κάνουν κράτος. Αυτό θα ήθελα τώρα, Πανιερότατε. Στο εορτολόγιο του 2025, μια και μιλήσατε και για τη Συρία, και εσείς αυτό το είχατε ζητήσει πριν γίνει αυτό που έγινε με τη Συρία. Ναι. Γράφετε 50 χρόνια προσφυγιάς στο πίσω μέρος του εορτολογίου, περιμένοντας το θαύμα και τους Κούρδους. Ναι. Κοιτάξτε, στο χωριό μου, το γράφω μέσα, μέσα σε αυτόν το εορτολόγιο υπάρχει μια συνέντευξη που έδωσα στον διευθυντή του Πολιτιστικού Ιδρύματος της Μητροπόλεως Μόρφου, τον Πέτρο Λαζάρου, το μήνα Αύγουστον
Λοιπόν, και ήταν και τα 50 χρόνια προσφυγιάς. Πώς τα έζησα, πώς τα διαχειρίστηκα. Είναι μια εκτενής, μεγάλη συνέντευξη που μετά έγινε και γραπτή. Από προφορική έγινε και γραπτή και μπήκε σαν πρόλογος. Μετά όταν ήρθε η ώρα να εκδώσουμε το εορτολόγιο, που πάντοτε το ετοιμάζομαι στα τέλη Αυγούστου, μου λέει τι θα βάλουμε εμπροσθόφυλλο. Του λέω βάλτε, του λέω, τον Άγιο Μάμα, που είναι, του λέω, το σύμβολο μας, είναι η καθέδρα, είναι ο καθεδρικός ναός της Μητροπόλεως Μόρφου. Ότι ο στόχος μας είναι η επαναλειτουργία όλων των ναών μας. Λοιπόν, επίσης μου λέει τι θα βάλουμε. Του λέω βάλε μια πορεία που κάνουν οι μορφίτες, που διεκδικούν και δεν θα πάψουν να διεκδικούν μια ελεύθερη Μόρφου, μια ελεύθερη Κύπρο. Λοιπόν, και μου τα έφερε και τα είδα τις φωτογραφίες. Του λέω να βάλεις και μια λεζάντα. Μου λέει τι λεζάντα. Περιμένοντας το θαύμα και τους Κούρδους. Μου λέει έλα πανιερούντα να βάλουμε τους Κούρδους. Τώρα τι σχέση, πού θυμήθηκες στους Κούρδους. Ναι. Του λέω παιδί μου, του λέω. Εγώ βλέπω, του λέω, ότι οι Κούρδοι πολύ σύντομα θα τους υποστηρίξει το Ισραήλ. Να είναι οι σύμμαχοί τους. Είναι οι μόνοι σύμμαχοι που έχει το Ισραήλ σε όλη την ανατολική περιφέρειά του. Λοιπόν, στη θάλασσα έχουν τους Κυπρίους και τους Ελλαδίτες. Αλλά θέλουν, του λέω, και κατά Ανατολάς, που να είναι το ανάχωμα απέναντι στην Περσία και την Τουρκία. Και θυμήθηκα που είχαμε έναν Άγιον άνθρωπο στο χωριό μου, το γράφω αυτό μέσα, το Δημήτρη του Πρωτόπαπα, που το 72-73, πριν την εισβολή, άρχισε να κλαίει γοερά. Του λέγανε οι κόρες του, γιατί κλαις πατέρα. Παιδιά μου αποκάλυψε ο Χριστός. Τούρκοι θα κατοικήσουν στα χωριά μας. Εμείς θα φύγουμε, θα μας διώξουν, θα γίνουμε πρόσφυγες. Εμείς ούτε τη λέξη πρόσφυγας δεν ξέραμε. Και πού θα πάμε εμείς. Θα πάμε στην υπόλοιπη Κύπρο, τη μισή. Άλλοι θα ξενιτευτούν. Πολλοί θα πεθάνουν με πίκρα και δεν θα επιστρέψουν πίσω στην προσφυγιά. Αλλά τα παιδιά σας και τα παιδιά των παιδιών σας, όταν ακούσετε ότι γίνεται στη γειτονιά της Κύπρου ένας πολύ μεγάλος πόλεμος, αυτός που ξεκίνησε και θα αυξηθεί και θα ιδρυθεί μια καινούργια χώρα στα μέρη της Τουρκίας που θα λέγεται Κουρδία, έτσι την ονόμασε. Κουρδία. Τότε θα επιστρέψετε όλοι πίσω χωρίς πόλεμο. Οπότε εμείς το βάλαμε, με ευθύνη δική μου. Λέω, ωραία, του λέω, τόσα είπα και μας βγάλαν τρελούς, μας βγάλαν ψυχασθενείς, μας βγάλαν ακραίους, μας βγάλαν υπερβολικούς. Τότε να δεις που λειτουργήσαμε τον Άγιο Μάμα και ο τότε Αρχιεπίσκοπος και αρχιερείς και υπουργοί εναντίον μας. Μα αυτό ήταν χαρά και ευλογία. Μάλιστα. Ενώ ποιος ήταν αυτός που με εξώθησε, ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Πήγαινε, μου λέει, θα σε κατηγορήσουν προδότη, θα σε πούνε, μου λέει, ότι είσαι ακραίος. Τα ίδια μου κάμαν και εμένα, μου λέει. Όταν άρχισα να λειτουργώ, μου λέει, στην Έφεσο και στην Καππαδοκία. Ύστερα, μου λέει, θα έρχονται ένας-ένας και θα θέλουν να συλλειτουργήσουν μαζί σου και θα πάνε και σε άλλα μέρη. Πάντα στους Έλληνες, μου λέει, πρέπει ένας να κάνει την αρχή. Αλλά να ξέρει ο ένας ότι θα λιθοβοληθεί. Και το ξέρατε. Έτσι. Πανιερότατε, μια και αναφερθήκατε στον Οικουμενικό Πατριάρχη μας, τον κύριο Βαρθολομαίο, ο οποίος έκανε και την αγιοκατάταξη του αγαπημένου μας Αγίου Ιακώβου και αγαπημένου σας και πολλών άλλων πατέρα Αγίων. Και πολλών Αγίων. Ναι. Και για μας ήταν μεγάλη χαρά, ερχόμενοι εδώ στη Μόρφου, είδαμε μια μεγάλη πινακίδα που έχει τοποθετηθεί στο κεντρικό δρόμο
με τους τρεις Αγίους της Εύβοιάς μας, τον Άγιο Ιάκωβο, τον Όσιο Δαβίδ και τον Αγιάννη το Ρώσο. Είναι ιδιαίτερη η σχέση σας και ο συνδεσμός σας. Θα θέλαμε να μας πείτε για αυτόν τον σύνδεσμο που σας οδήγησε στην ανοικοδόμηση του Ιερού Ναού του Αγίου Ιακώβου. Ναι. Κοίταξε, αυτό είναι ένα ντάμα που έκαμα, γιατί είδα και βλέπω, πρόσεξε αυτό, είδα στα νιάτα μου τα φοιτητικά και τα πρώτα μου ιερατικά βήματα τη μεγάλη βοήθεια που μου έδωσε ως πνευματικός μου που ήτο ο Άγιος Ιάκωβος. Τον εγνώρισα το 1982 με προτροπή του Αγίου Πορφυρίου, που επίσης είναι ευωέας. Βέβαια. Από την Κίμη κάτω, τον Άγιον Ιωάννη. Χαρά μας. Λοιπόν, οπότε ο Όσιος Δαβίδ, το μοναστήρι, έγινε το δεύτερο μου σπίτι. Εάν ο Άγιος Ιάκωβος μου έλεγε τότε, «Όμηρε», όπως λεγόμουν τότε το κοσμικό μου όνομα, «αφού θες να γίνεις μοναχός», από τα 20 μου χρόνια ήθελα, «έλα εδώ στο μοναστήρι μας, στον Όσιο Δαβίδ». Τώρα δεν θα ήμουν στην Ευρύχου. Θα ήμουν δίπλα από τον Πάτερ Γαβριήλ. Ναι. Ιερομόναχος πολύ πιθανόν της Μονής του Οσίου Δαβίδ. Ξέρεις πόσο μου άρεσε αυτόν το πήγαινε, έλα. Πήγαινα και 4 φορές το χρόνο και έμενα πολλές μέρες. Και πολλές ώρες τότε από την Αθήνα. Ναι, βέβαια πρέπει να αλλάξω 2 πούλμαν, έναν τρένο και έναν ταξί. Λοιπόν, ήταν μόνο 3 πατέρες τότε. Ο Πάτερ Ιάκωβος, ο Πάτερ Κυρίλλος, ο Φιλοξενότατος και ο Πατήρ Σεραφείμ, ο ψάλτης της Μονής. Μας περίμεναν οι πατέρες, πήγαιναμε ακόμα 1-2 φίλους, που κι αυτοί έγιναν ιερομόναχοι. Μας περίμεναν πώς και πώς, να έρθουν τα παιδιά να μας βοηθήσουν το Πάσχα, να μας βοηθήσουν τα Χριστούγεννα. Είστε στις μεγάλες τους πανηγύρις. Ναι. Δουλεύαμε δηλαδή εκεί. Λοιπόν, όταν πλέον είπα του γέροντα, ξέρεις, θα γίνω μοναχός, ο Άγιος Παΐσιος, που τον γνώρισα και εκείνα τα χρόνια, μου είπε, στην Κύπρο να πας. Αφήσετε την Κύπρο να ρημάξει. Όλοι να έρθετε στην Ελλάδα, μου λέει, και δεις το Άγιον Όρος. Με αποπήρεν κιόλας. Μου είπε και πράγματα τα οποία δεν λέγονται για το σύγχρονο Άγιον Όρος. Όχι, μου λέει, θα πας στην Κύπρο να κάνεις και εσύ και άλλοι πνευματικές βάσεις και αυτές οι ασκητικές βάσεις που θα κάνετε θα διώξουν τις βάσεις. Μου εξήγησε μετά τι εννοούσε. Θα μας πείτε και εμάς. Γιατί μου εννοούσε να κάνουμε μοναστήρια που η έγνοια τους να είναι η αγιότητα, η ενέργεια του Τρισαγίου Θεού. Όχι να είναι απλά προσκυνήματα. Όχι απλά προσκυνήματα. Έτσι, να μπορεί ο κόσμος να πάει να ξομολογηθεί, να γνωρίσει τον Χριστό, τους Αγίους, να τους αγαπήσει και να τους βάλει πάνω απ' όλα. Πάνω και από την πατρίδα, πάνω και από τη γυναίκα του, ο άντρας, πάνω από τον άντρα της η γυναίκα, πάνω από τα παιδιά. Και όταν γίνει αυτό πανιερότατε, όλα τα άλλα έπονται. Έτσι, τότε βοηθιέται και η πατρίδα, τότε βοηθιέται και η παιδεία, όταν μπουν τα πράγματα στη θέση τους. Αγαπήσεις Κύριον τον Θεό σου, ο Χριστός το είπε, εξ όλης της ψυχής σου και ύστερα και των πλησίων σου ως εαυτόν. Αλλά το πρώτον είναι το Θεό σου. Λοιπόν, ενώ μου τα είπε αυτά ο Παΐσιος και ήταν ένας διάσημος γέροντας της Ορθοδοξίας και ο οποίος σου μιλούσε με σαφήνεια ο Παΐσιος και ήταν και έμοιαζε στο χαρακτήρα μαζί μου, ήταν έντονος, δεν εφοβόταν να θυμώσει, όπου χρειαζόταν για το δίκιο και για την πίστη την Ορθόδοξον, θύμωνε και πάρα πολύ μάλιστα. Πράγμα που δεν το έκανε ποτέ ο Άγιος Ιάκωβος. Ήταν άλλος χαρακτήρας, αρχοντικός. Του έλεγα καμιά φορά και γελούσαμε, «Γέροντα, εσύ έπρεπε να πας στο διπλωματικό σώμα». «Όχι, νεόφιτε μου, μ' αρέσει το σώμα του Χριστού». Λοιπόν, ήξερε να κρυφτεί ο Ιάκωβος, να μην δείχνει την αγιότητά του, ενώ ήταν προφητικός και έβλεπε το μέλλον σου.
πόσα χρόνια θα ζήσεις, πού θα πας, τι θα γίνεις. Δεν σου τα έλεγε. Ή σου τα έλεγε συσκιασμένα. Και όταν έπρεπε. Και αν κατάλαβες και όταν έπρεπε. Ναι. Λοιπόν, εγώ πήγα λοιπόν στον Άγιο Ιάκωβο, του λέω, στην Εύβοια θα μείνω, στον Όσιο Δαβίδ. Και έκαμε ένα χαμογελάκι και μου λέει, όχι παιδί μου, εγώ μου λέει, σε 7,5 χρόνια θα πεθάνω. Μα είσαι νέος, του λέω. Άκουσες, μου λέει, αυτό είναι το θέλημα του Θεού για μένα. Αν έρθεις εδώ, θα έρθεις για μένα. Όταν πεθάνω εγώ, μου λέει, για δεύτερη φορά θα μείνεις ορφανός, δεν θα σε χωράνε οι τόποι. Άλλοι θα έρθουν εδώ. Άλλοι θα αναλάβουν τον Όσιο Δαβίδ. Μην έχεις έγνοια. Θα παραμείνει το δεύτερο σου σπίτι. Αλλά το πρώτο σου σπίτι είναι η Κύπρος. Στην Κύπρο θα πας, παιδί μου, και εκεί θα γίνεις επίσκοπος στον τόπο της γενέσεώς σου. Δηλαδή, ερχόμενος εδώ, αγαπητοί μου, ως τελειωμένος με τον πτυχίο της νομικής, ήξερα ότι κάποτε θα γίνω επίσκοπος και ήξερα και ποια θα είναι η Μητρόπολης. Ότι θα είναι η Μητρόπολη της Μόρφου. Βέβαια δεν ήξερα ότι θα με βρουν όλα αυτά που με βρήκαν. Αλλά είναι μια ωραία περιπέτεια κι αυτή. Τι γίνεσαι επίσκοπος, μόνο για να σε πολυχρονίζουν, για να εργαστείς. Ήταν η οικονομία του Θεού για σας, πανηγυρότατε. Έτσι. Λοιπόν, οπότε, τώρα για το προσκύνημα που θα φτιάξουμε, αντιλαμβάνεσαι με τέτοια σχέση και με τέτοια βοήθεια που είδα, πρώτιστα από τον Άγιον Ιάκωβο, που ήταν ο μαγνήτης, που με τραβούσε προς τα μέρη της Ευβοίας. Μετά πηγαίνοντας, ο Ιάκωβος ο Άγιος είχε έναν πολύ στενό φίλο. Τον Αγιάννη τον Ρώσο. Τον Αγιάννη τον Ρώσο, και είχε και ένα γέροντα που ονομαζόταν Όσιος Δαβίδ. Αυτός ήταν ο γέροντας του αληθινός. Οπότε όταν ήρθα Κύπρον, έγινα επίσκοπος, πέρασαν τα χρόνια, ανοίξαμε τις εκκλησίες στα κατεχόμενα, εδώ βρήκαμε τα κατάλληλα χρήματα, τους ανθρώπους, κάναμε πολιτιστικά κέντρα, κατασκηνώσεις και διάφορα έργα που έπρεπε να γίνουν για μια υποδομή μιας Μητρόπολης. Ξέρεις, είδαμε τότε τη βοήθεια του Αγίου Ιακώβου. Δηλαδή ήθελα για ένα συγκεκριμένο έργο χρήματα. Άγιε μου Ιάκωβε, πρέπει να φτιάξω κατασκήνωση για τα παιδιά. Και των προσφύγων και των ντόπιων. Πρέπει να μου βρεις χρήματα. Επήγαινε σε 10 μέρες, ευρέθετουν η χρηματοδότηση. Μετά, Άγιε μου Ιάκωβε, ήρθαν 5 κοπέλες και θέλουν να γίνουν μοναχές κοντά μου. Το μοναστήρι μια κουβέντα είναι. Λοιπόν, να το κάνεις, θέλεις χρήματα. Θέλεις κατάλληλους ιερείς να είναι εφημέριοι. Θέλεις τις κατάλληλες ψυχές που θα μπουν μέσα, να είναι ασκήτριες. Σε παρακαλώ, φώτισε το έργο και στείλε μου τους κατάλληλους ανθρώπους και τα αναγκαία χρήματα. Τα στέλνε, παιδί μου. Μετά, επειδή όπως βλέπεις είμαι λογάς άνθρωπος, εγώ τα έλεγα αυτά. Και εμείς τα ακούμε με πολύ ευχαρίστηση. Κατάλαβες. Λοιπόν, άρχισε ο κόσμος εδώ. Άγιε του Θεού Ιάκωβε, θέλω να παντρέψω το παιδί μου. Κατάλαβες, όπως είναι μεταδοτική η καλοσύνη ή και η κακία, είναι μεταδοτική και η πίστης. Λοιπόν, οπότε ο Άγιος Ιάκωβος έγινε ένας από τη ζωή, όχι μόνο του νεόφυτου. Και των Κυπρίων. Και των ντόπιων και όλων των Κυπρίων. Ναι. Όποτε ήταν δε το μνημόσυνο του, 21 του μηνός Νοεμβρίου, υπήρχε πούλμαν από τη Μητρόπολη, το οποίο πήγαινε στο μνημόσυνο. Πήγα και εγώ 1-2 φορές. Αντιλαμβάνεσαι ότι πλέον η αγάπη αυτή μετεδόθηκε στον λαό. Φού μου έλεγε ο Παπακύρиллος, ο διάδοχος, άξιος διάδοχος του Αγίου Ιακώβου, αγιασμένος άνθρωπος κι αυτός. Λοιπόν, μου λέει, καταντήσαμε, μου λέει, μετά του Σεββοής, μου λέει, οι πιο πολλοί που έρχονται εδώ είναι Κύπροι, μου λέει, εξαιτίας σου. Από τις ομιλίες, μετά δείχτηκε και αυτό το διαδίκτυο,
το οποίο βοήθησε πάρα πολύ η βέβαια. τεχνολογία στο να ακουστεί ο λόγος για τους συγχρόνους Αγίους. Λοιπόν, οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι η βοήθεια που μας επρόσφερε ο Άγιος δεν ήταν μια προσωπική βοήθεια. Ήταν μια παγκύπρια βοήθεια. Και ο Άγιος Ιάκωβος και ο Άγιος Δαβίδ και ο Άγιος Ιωάννης Ρώσος. Οπότε, μαζί με το γιατρό του Αγίου Ιακώβου, που είναι στο Βόλο, τον Νίκο τον Παρδιτζή, τηλεφωνιόμαστε μέρα παραμέρα. Λοιπόν, κάναμε μερικές ομιλίες στην Κύπρο, ήρθε ο Νίκος και έκαμε μια ωραιότατη ομιλία μέσα στο διαδίκτυο, ο Άγιος Ιάκωβος ως ασθενής. Του λέω, όλοι λένε και τα θαύματα που κάνει. Να μιλήσουμε, του λέω, και για τον αδύναμον Ιάκωβο, όταν ήταν άρρωστος. Και εκεί εφάνηκε ότι ο Άγιος Ιάκωβος δεν ήταν ένας ασκητής μόνο, ήταν και ένας μεγαλομάρτυρας από τις πολλές αρρώστιες που είχε. Λοιπόν, και ήταν δίπλα μου ποιος? Ο μακαριστός σχιατίστης Παύλος, και αυτός μίλησε τη δική του εμπειρία. Οπότε στο τέλος ο Νίκος πιο πολύ μου είπε, ξέρεις, είχε πάρα πολλοί κόσμος και ιδιαίτερος νεολαία. Πρέπει να κάνεις, μου λέει, μια εκκλησία. Α, μάλιστα. Του λέω, μα τώρα η Μητρόπολη μου είναι φτωχή. Μόλις καταφέραμε, του λέω, και διορθώσαμε τις εκκλησίες. Τώρα κάναμε, του λέω, άνοιγμα στα κατεχόμενα. Περιμένω και γεγονότα, του λέω, να γίνουν με τους Κούρδους. Αυτά που σας είπα προηγουμένως. Τότε θα είναι οι μεγάλες μου έγνοιες και οι μεγάλες μου φουρτούνες. Λοιπόν, λέει, όχι. Ο Άγιος Ιάκωβος, όπως σε βοήθησε όλα αυτά τα χρόνια, είμαι 26 χρόνια, χάρη Θεού, εδώ Μητροπολίτης. Έγινα στα 36 μου χρόνια και τώρα είμαι 63. Λοιπόν, θα σε βοηθήσει. Οπότε έτσι ξεκίνησε. Να κάνουμε ένα μικρό ναΐσκον του Αγίου Ιακώβου. Τότε λοιπόν μου είπε η μακαριστή γερόντισσα Ιουστίνα, να κάνεις και ένα παρεκκλήσι, μου λέει, δίπλα, με τον γέροντα του Αγίου Ιακώβου, τον Δαβίδ, και τον φίλον του, τον ομολογητή, όπως τον έλεγε ο Άγιος Ιάκωβος, ο Θείος Ιωάννης, ο Ρώσος. Και το μικρό έγινε μεγάλο. Έγινε ήδη το αρχονταρίκι, άμα το δείτε. Είναι βεβαίως τώρα και θα το δούμε. Ναι, που θα πάτε. Είναι, τι να πούμε, είναι αρχοντικό. Δεν το λέμε αρχονταρίκι, είναι το αρχοντικό, με πέτρα, ωραιότατο, με καμάρες. Λοιπόν, θα λειτουργεί μέχρι να τελειώσει ο ναός ως παρεκκλήσιο. Μετά θα έχει τη φυσική του λειτουργία ως αρχονταρίκι. Σύντομα ελπίζω να θεμελιώσουμε και των ναών των μεγάλων, του Αγίου Ιακώβου και του παρεκκλήσι δίπλα των δύο οσίων. Λοιπόν, και έχουμε και ακόμα μεγαλύτερο σχέδιο, επειδή μας εδόρισαν ο κόσμος, ακούτε αγάπη μου, κόσμος που έχει στην Εκκλησία και δει στον Άγιο Ιάκωβο, μας εδόρισαν και τα γειτονικά τεμάχια, τα χτιματικά. Και έτσι έχουμε μια μεγάλη έκταση εκεί. Για να τα ακούμε κι εμείς από την Εύβοια και να δώσει ο Θεός και να χαρίσει στις καρδιές και στο νου των ανθρώπων, όποιος μπορεί να βοηθήσει, νομίζω κάθε υλική βοήθεια θα είναι σημαντική. Και να κλείσουμε, Πανιερότατε, με όχι να πω κάτι, τι άλλο θα γίνει εκεί. Τι? Εκεί σε αυτόν τον χώρο σχεδιάζουμε να κάνουμε ένα σχολείο. Ένα σχολείο? Ένα σχολείο, νηπιαγωγείο, δημοτικό και γυμνάσιο, μέχρι την τρίτη γυμνασίου. Λοιπόν, και όλα τα έσοδα του προσκυνήματος θα πηγαίνουν για τη λειτουργία του σχολείου. Λοιπόν, και το σχολείο θα έχει ιδιαίτερο στόχο να διδάσκει ελληνορθόδοξη παιδεία. Όχι αυτήν την παιδεία, την ψευτοευρωπαϊκή, που βγαίνουν τα παιδιά μας ζαλισμένα και άθεα. Θα είναι της Μητρόπολης, δηλαδή, το σχολείο. Ναι.
Πολύ σημαντική είδηση αυτή που μόλις μας είπατε, Πανιερότατε, και να κλείσουμε. Ο χρόνος μαζί σας είναι πολύ χρήσιμος και ατελείωτος. Λέξατε με φλίαρο δεσπότη. Θα θέλαμε έτσι ένα μήνυμα, αν και εσείς θέλετε, να στείλετε προς τους Ελλαδίτες που σας ακούν. Κοιτάξτε, για μας η Ελλάδα ήταν ο τόπος που μας αποκάλυψε την αγιότητα της Κύπρου, όσο παράδοξο και να ακούγεται. Πήγαμε φοιτητές για να γίνουμε άλλοι γιατροί, άλλοι δικηγόροι, άλλοι καθηγητές και βρήκαμε τη μυστική Ελλάδα του Αγίου Πορφυρίου, του Αγίου Παϊσίου, του Αγίου Ιακώβου, του Αγίου Ιωάννη του Ρώσου. Λοιπόν, των προσκυνημάτων, των καλών οικογενειών, Ελλαδιτών και Μικρασιατών. Οπότε, προσωπικά, εγώ έμεινα έκπληκτος. Ενώ για μας μέχρι τότε η Ελλάδα ήταν η χώρα η οποία προκάλεσε το πραξικόπημα και είχαμε μια εχθρότητα απέναντί της. Ξαφνικά έγινε η δασκάλα μας. Αυτό που πρέπει να είναι η Ελλάδα για όλον τον κόσμο. Λέει ο Άγιος Νεκτάριος, ο Έλληνας είναι καταδικασμένος να είναι δάσκαλος της οικουμένης. Όχι μόνο της Κύπρου, της οικουμένης. Αλλά πρέπει ο Έλληνας να γνωρίζει και να αγαπά πάνω απ' όλα τον Χριστόν, την Ορθόδοξη πίστη και τα ελληνικά γράμματα. Και εγώ συμπληρώνω και την ελληνική τέχνη και μουσική. Αυτό θα είναι το σχολείο που θα φτιάξουμε. Και τους είπα, αν δεν θα είναι τέτοιο, ποτέ να μην γίνει. Σας το ευχόμαστε με όλη μας την καρδιά, Πανιερότατε. Οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι δεν είναι ανάγκη, παιδί μου, για να είσαι Έλληνας, όλοι να ενωθούμε με την Αθήνα. Ναι. Φτάνει να είσαι Ορθόδοξος και να αγαπάς την παιδεία και την τέχνη των Ελλήνων. Την ομορφιά δηλαδή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτή είναι η Ελλάδα, αυτή είναι η Ορθοδοξία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την ευχή σας να έχουμε και εμείς και όλος ο κόσμος. Ευλογίαν ουράνιον.